Mr. Koutroumanis, when you were Minister of Labour in December 2011, the employers and the trade unions here in Greece agreed to freeze the minimum wage in order to stop the erosion of the incomes of poor people. How did the officials of the Troika react to this? Έδειξαν μία ικανοποίηση αρχικά για το γεγονός ότι υπήρξε μία συμφωνία μεταξύ των κοινωνικών εταίρων. Ωστόσο θεώρησαν ότι δεν ήταν αρκετό αυτό το οποίο συμφωνήθηκε. Ήθελαν κάτι καλύτερο, ήθελαν μειωμένες τις αποδοχές και βέβαια και τους κατώτατους μισθούς. Έτσι λοιπόν προσπέρασαν αυτή τη συμφωνία και μπήκαν στη συζήτηση για το πώς μπορούν να διαμορφωθούν χαμηλότερες αποδοχές, κυρίως για αυτούς που μπαίνουν για πρώτη φορά στην αγορά, στην εργασία. Mm-hmm. And what did the Troika officials say to you about this agreement between the social partners? Είπαν ότι, να επαναλάβω ότι ήταν θετικό το γεγονός ότι οι κοινωνικοί εταίροι έχουν δει την πραγματικότητα που υπάρχει στην ελληνική οικονομία και άρα το γεγονός ότι δεν μίλησαν για αυξήσεις είναι πολύ σημαντικό. Ωστόσο, αμέσως μετά θεώρησαν ότι αυτό ήταν το ελάχιστο που μπορούσαν να αποφασίσουν, γιατί οι ίδιοι θεωρούσαν ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια μεγάλη μείωση κυρίως στους κατώτατους μισθούς, διότι θεωρούσαν ότι την τελευταία δεκαετία είχαν αυξηθεί δυσανάλογα σε σχέση με την αύξηση παραγωγικότητας. And their argument was that the minimum wage of then 820 euros were too much in relation to the productivity of an unskilled worker? Ήταν πολύ μεγάλος σύμφωνα με την άποψή τους σε σχέση με την ανταγωνιστικότητα, αλλά ήταν και μεγάλο σε σχέση με τις άλλες χώρες, κυρίως τις γειτονικές χώρες, οι οποίες είχαν πολύ κατώτατους μισθούς, άρα η ελληνική οικονομία βρισκόταν σε δυσμενή θέση ανταγωνιστική. What did you say to them? What did you answer? Απάντησα ότι υπάρχει ανάγκη προσαρμογών στους μισθούς, γιατί προφανώς υπήρχαν και σε ορισμένους κλάδους αυξήσεις οι οποίες δεν ανταποκρινόντουσαν στην αύξηση παραγωγικότητας. Ωστόσο, αυτό θα μπορούσε να είναι ένα αποτέλεσμα συζήτησης και συμφωνίας μεταξύ των κοινωνικών εταίρων, οι οποίοι θα μπορούσαν να δουν και επιμέρους κλάδους ή περιοχές όπου θα χρειαζόταν κάποιες προσαρμογές, έτσι ώστε να ενισχυθεί η ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων στο συγκεκριμένο τομέα. Ωστόσο, φάνηκε ότι δεν τους ήταν αρκετό αυτό. Φάνηκε ότι ήθελαν κάτι γενικότερο, κάτι καθολικό που να αφορά το σύνολο των εργαζομένων και να ξεκινήσει η βάση των αποδοχών από πολύ χαμηλότερα, δηλαδή ήμασταν στα 750 ευρώ. Ήθελαν μια μείωση της τάξης του 20 με 30% και το επιχείρημά τους ήταν ότι έτσι θα μπορέσουν οι νέοι, στους οποίους παρατηρεί το πολύ μεγάλο ποσοστό ανεργίας, να έχουν ευκολότερη πρόσβαση στην αγορά εργασίας. And was this a real argument? Did it work in the end? Did young people really, for this reason, had no access? Θέλω να συμπληρώσω ότι αυτό ήταν το ένα μέρος που αφορούσε τις αποδοχές, γιατί υπήρχαν και άλλες παράμετροι. Συνολικά η Τρόικα πίεζε για μείωση των αποδοχών σε όλα τα επίπεδα. Αλλά η συζήτηση επικεντρώθηκε εκείνη τη χρονική στιγμή στο κατώτατο μισθό, που ήταν μέρος της Εθνικής Γενικής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Η δική μας επιχειρηματολογία έλεγε ότι θα έπρεπε να αφήσουν τους εταίρους να συζητήσουν, να διαβουλευτούν, και βέβαια ήξεραν και αυτοί πολύ καλά ποια είναι η κατάσταση στην Ελλάδα, και να αποφασίσουν κάτι το οποίο θα ήταν πολύ πιο θετικό από το να το επιβάλλουμε εμείς. Άρα καταλήγαμε στο συμπέρασμα ότι θα έπρεπε να αφήσουν για λίγους μήνες ακόμη να οριμάσουν τα πράγματα, έτσι ώστε οι κοινωνικοί εταίροι να αποφασίσουν και για το κατώτατο μισθό, αλλά και για τα πεδία διαβούλευσης και συλλογικών διαπραγματεύσεων, γιατί και εκεί υπήρχε πολύ μεγάλο θέμα. Πίεζαν και στο κομμάτι που αφορά τις συλλογικές διαπραγματεύσεις
με μια κατεύθυνση να περιορίσουμε τη δυνατότητα υπογραφής συλλογικών συμβάσεων. And what happened then? How was your resistance ως υπουργός τότε ήμουν εντελώς αρνητικός σε αυτή την καθολική μείωση του μισθού, γιατί έβλεπα ότι αυτό θα οδηγήσει σε προσαρμογές βίαιες στην αγορά εργασίας και θα οδηγούσε και σε μεγαλύτερη ύφεση. Και το είχα επισημάνει αυτό. Είχα πει ότι κάτι τέτοιο, σε συνδυασμό με τη μείωση των αποδοχών σε άλλα επίπεδα, στις κλαδικές συμβάσεις, στις ομοιοεπαγγελματικές, θα οδηγούσε προφανώς σε μείωση του εισοδήματος για ένα πολύ μεγάλο μέρος των εργαζομένων και άρα σε μεγαλύτερη ύφεση. Γι' αυτό δεν υπήρξε συμφωνία σε επίπεδο Υπουργείου Εργασίας και Τρόικα και βέβαια μεταφέρθηκε η συζήτηση σε επίπεδο Πρωθυπουργού με τους επικεφαλείς της Τρόικας, όπου βεβαίως και εγώ και ο κύριος Βενιζέλος, τότε Υπουργός των Οικονομικών, ήμασταν στη διαπραγμάτευση και με την συμμετοχή και των πολιτικών αρχικών των κομμάτων που στήριζαν τότε την κυβέρνηση, ο κύριος Παπανδρέου από το ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Καρατζαφέρης από το ΛΑΟΣ και ο κύριος Σαμαράς από τη Νέα Δημοκρατία, οδηγήθηκαν τα πράγματα στη μείωση αυτή που ήταν 22% για το κατώτατο μισθό των ατόμων που ήταν πάνω από 25 ετών και 32% για τους εργαζόμενους που ήταν μέχρι 24 ετών. Πρέπει να πω ότι βεβαίως σε κάθε συζήτηση και όταν έφταναν τα πράγματα σε αδιέξοδο και υπήρχε σταθερά η θέση και από την πλευρά μας ότι δεν πρέπει να μειωθούν, από την άλλη πλευρά να μειωθούν, σε εκείνη την περίπτωση έμπαινε ένα εκβιαστικό δίλημμα με την έννοια ότι δεν μπορούμε να εισηγηθούμε τη συνέχιση του προγράμματος εάν δεν υπάρξουν αυτές οι αλλαγές. So they directly made a connection between or you lower the minimum wage for the poor or you won't get the next tranche. Ναι, ήταν από τα κυρίαρχα θέματα για την Τρόικα αυτό. Το θέμα της ελαστικοποίησης των εργασιακών σχέσεων συνολικά, των αλλαγών, των ριζικών αλλαγών στον χώρο της αγοράς εργασίας, ήταν από τα κύρια θέματα της διαπραγμάτευσης εκείνης της περίοδου. Έκανε εντύπωση το γεγονός, γιατί θεωρούσαμε ότι υπήρχε ωριμότητα και στους κοινωνικούς εταίρους για να βρουν σημείο σύγκλησης. Ωστόσο υπήρχε η αιμονή ότι έπρεπε να κλείσουμε αυτό το θέμα και πράγματι ήταν ένα από τα κυρίαρχα θέματα που έμπαινε στη διαπραγμάτευση, ότι αν δεν γίνουν αυτές οι αλλαγές, τότε δεν μπορούμε να εισηγηθούμε θετικά για τη συνέχιση του προγράμματος. What do you think was the motive for insisting on this lowering on the minimum wage? Did they really believe that this would be economically useful? Ναι, πράγματι πίστευαν ότι θα ήταν οικονομικά χρήσιμο, κυρίως για την δημιουργία νέων θέσεων εργασίας για τους νέους. Με δεδομένο ότι είχαμε, και αυτό είναι ένα πραγματικό πρόβλημα και το έχουμε ακόμη, πολύ μεγάλα ποσοστά ανεργίας στους νέους, θεωρούσαν ότι αυτό θα ήταν ένα μέτρο που θα βοηθούσε στο να διευκολύνει την πρόσβασή τους στην αγορά εργασίας. Στην εργασία. And did it help the young people? Δεν φαίνεται να επαληθεύτηκε αυτό. Αντίθετα, φαίνεται να βοήθησε ένα άλλο μέτρο το οποίο πήραμε σε συνεργασία και σε συμφωνία και με την Τρόικα, δηλαδή να υπάρχει μια γέφυρα μετάβασης από το εκπαιδευτικό σύστημα στην εργασία, δηλαδή μετά το πανεπιστήμιο να υπάρχει μια κατάρτιση των νέων ώστε να μπορούν να εξασφαλίσουν ευκολότερα πρόσβαση. Αυτό το μέτρο φαίνεται ότι πέτυχε. Αντίθετα, το μέτρο με τη μείωση δεν νομίζω ότι πέτυχε τα αναμενόμενα. Αντίθετα, συμπαρέσυρε όλο το επίπεδο των μισθών σε χαμηλότερα επίπεδα, με αποτέλεσμα βέβαια να μεγαλώσει η ύφεση. Did you have the opportunity to discuss later with one of the responsible officials about the unsuccessful lowering of the minimum wage? Did you confront them with the facts? Όχι, δεν είχα αυτή τη δυνατότητα μετά, γιατί τον Μάιο του 2012 εγώ αποχώρησα μετά τις εκλογές από το Υπουργείο. Συνέχισαν οι επόμενοι τις συζητήσεις. Θα ήθελα πάρα πολύ βέβαια να θέσω αυτό το ερώτημα τώρα, γιατί στις συζητήσεις που κάναμε τότε στο Υπουργείο είχα πει ότι να συμφωνήσω μαζί σας, αλλά
Μπορούμε να προβλέψουμε και μια ρήτρα στην περίπτωση που αποτύχει το σχέδιό σας? Βέβαια το αντιμετώπισαν κάπως με χαμόγελο αυτό το ερώτημα, δεν απάντησαν. Ωστόσο, πράγματι θα ήθελα σήμερα να το θέσω αυτό το ερώτημα, θα το είχα θέσει για το αν είναι ικανοποιημένοι και οι ίδιοι. Φαντάζομαι δεν θα είναι ικανοποιημένοι, γιατί εκ των υστέρων υπήρξαν δηλώσεις που έλεγαν ότι σε ορισμένα σημεία στο πρόγραμμα αποτύχαμε, και φαντάζομαι ότι είναι και αυτό ένα σημείο αποτυχίας. Γιατί βεβαίως είναι άλλο πράγμα να είναι στοχευμένη η παρέμβαση και για το κατώτατο μισθό και συνολικά για τις αποδοχές, που αφορά, όπως είπα, συγκεκριμένους κλάδους, συγκεκριμένες περιοχές, συγκεκριμένες επιχειρήσεις που κάτω από συνθήκες δύσκολες θα μπορούσαν μέσα από διαπραγμάτευση να μειώσουν και το επίπεδο των αποδοχών προκειμένου να διατηρήσουν τη βιωσιμότητα της επιχείρησης, και άλλο πράγμα μια καθολική μείωση του μισθού. Was there any specific branch or sector of the economy or any special enterprise which profited from the lowering of the minimum wage? Μπορεί επιμέρους κάποιες επιχειρήσεις να κέρδισαν γιατί μείωσαν το μισθολογικό τους κόστος. Από την άλλη περίπτωση φαντάζομαι ότι έχουν αντιληφθεί όλοι ότι μέσα από τη μείωση αυτή των αποδοχών, αφού δεν είχαμε μία έτσι πολύ θετική τουλάχιστον συνεισφορά αυτού του μέτρου στο να υπάρχουν νέες θέσεις εργασίας, συνολικά ο τζίρος των επιχειρήσεων μειώθηκε, άρα λίγο ή περισσότερο όλες οι επιχειρήσεις βρέθηκαν σε δυσμενέστερη κατάσταση. I was told by an expert who liked to remain anonymous that especially the hoteliers were lobbying very hard for a lowering of the minimum wage with the Troika. Have you heard of this lobbyist work? Το έχω ακούσει αυτό, αλλά δεν είναι ο μόνος κλάδος και πρέπει να πω ότι οι συζητήσεις με την Τρόικα πολλές φορές δεν έγιναν με θεσμικό τρόπο με τους επιχειρηματίες, δηλαδή υπήρχαν επιχειρηματίες οι οποίοι είχαν διαφορετικές απόψεις από αυτές που εξέφραζαν τα επίσημα όργανα, οι επίσημοι φορείς, και οι ίδιοι επεδίωκαν συναντήσεις προκειμένου να πούν τις απόψεις τους και να εξασφαλίσουν μια καλύτερη μεταχείριση. Οι ξενοδόχοι πίεζαν εκείνη την περίοδο, αλλά δεν πίεζαν μόνο για τους κατώτατους μισθούς. Πίεζαν συνολικά για την κλαδική τους σύμβαση να έχουν μια μείωση πολύ μεγαλύτερη από αυτή που έγινε τελικά, γιατί θεωρούσαν ότι έτσι θα μπορούσαν να γίνουν ανταγωνιστικοί σε σχέση με τις γειτονικές χώρες. So, is it possible that the Troika had an ear to these lobbyists because they were entrepreneurs and responsible for business, and the Troika wanted to be pro-business, and for this reason they followed this path to lower the minimum wage? Ναι, εκ του αποτελέσματος θεωρώ ότι έδωσε μεγαλύτερη σημασία από αυτή που θα έπρεπε σε ορισμένες απόψεις που ακούστηκαν και οι οποίες έγιναν κυρίαρχα θέματα στην ατζέντα μας, ενώ για την συντριπτική πλειοψηφία και των επιχειρήσεων και των κλάδων ήταν πολύ δευτερεύοντα θέματα. Νομίζω πράγματι ότι επηρεάστηκαν από ορισμένες απόψεις τέτοιες, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι δεν άκουσαν όλες τις απόψεις, δεν θέλω να τους αδικήσω, και των κλάδων. Είχαν όμως μια άποψη ότι καλύτερα να συζητάς με τους ανθρώπους που βρίσκονται έξω από το σύστημα, όπως το ονόμαζαν, δηλαδή έξω από τα θεσμοθετημένα όργανα, παρά με τους ίδιους τους εκπροσώπους των επιχειρήσεων. And how they treated you personally as a minister of an elected government? How you were treated by your negotiation partners from the Troika? Was it a negotiation on the same level, or were they just giving orders? Κοιτάξτε, εγώ δεν είχα ιδιαίτερα προβλήματα στη συνεργασία μας. Πρέπει να πω ότι ιδιαίτερα στο θέμα του ασφαλιστικού, όπου η διαπραγμάτευση ξεκίνησε σε πρώτο στάδιο, τα πράγματα κύλησαν ομαλά. Είχαμε ένα σχέδιο το οποίο υλοποιήσαμε. Σε πολλά σημεία βοήθησαν με μεταφορά τεχνογνωσίας ή απόψεων που αφορούσαν αλλαγές σε άλλες χώρες. Ωστόσο, φαινόταν ότι ήταν αποφασισμένοι για κάποια πράγματα, πολλές φορές με κομψό τρόπο, άλλοτε με λιγότερο κομψό,
επεσήμαναν την ανάγκη να κάνουμε υποχωρήσεις και βίαιες αλλαγές σε ορισμένους τομείς, προκειμένου βέβαια να πείσουν τις χώρες που αποτελούσαν τους δανειστές μας να συνεχίσουν το πρόγραμμα χρηματοδότησης της χώρας. Έμπαινε δηλαδή κάθε φορά το δίλημμα αυτό το εκβιαστικό, δηλαδή είσαστε δανειζόμενοι, οι χώρες σας δανείζουν, πρέπει να συμμορφωθείτε. Όχι βέβαια ότι δεν θα έπρεπε να κάνουμε αλλαγές στη χώρα. Εκεί που υπήρχε διαφωνία μεταξύ μας ήταν στο σημείο που έλεγε ότι πρέπει εδώ και τώρα να γίνουν οι αλλαγές και χωρίς κοινωνική συνένεση, ενώ εμείς λέγαμε ότι πρέπει αυτά τα πράγματα να οριμάσουν και θα προτιμούσαμε σε αυτή τη χώρα που βρισκόταν σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και για την κοινωνία την ίδια, να ήταν αποτέλεσμα μιας ευρύτερης πολιτικής και κοινωνικής συμφωνίας όλο το σχέδιο των μεταρρυθμίσεων μας. Mm-hmm. And why do you think they were thinking only about going fast? Why this velocity thing was so important for them? Νομίζω ότι υπήρχε από τη μία πλευρά μία δυσπιστία, η οποία είχε δημιουργηθεί από το γεγονός ότι για πολλά χρόνια η Ελλάδα δεν ήταν συνεπής. Αυτό πρέπει να το ομολογήσουμε. Από την άλλη πλευρά όμως, υπήρχε μία αιμονή σε ορισμένα πράγματα τα οποία δημιουργούσαν πολύ μεγάλο κόστος χωρίς να έχουν κανένα όφελος. Λοιπόν, πιστεύω δηλαδή ότι ο σχεδιασμός σε αυτό το πεδίο ήταν πολύ λαθεμένος. Γιατί όταν προσπαθούσες να κάνεις διαρθρωτικές αλλαγές που ήταν απολύτως αναγκαίες, αλλά είχες απέναντί σου όλη την κοινωνία γιατί με οριζόντια μέτρα τους μείωνες το μισθό, τη σύνταξη, αύξανες τη φορολογία, ήταν πολύ δύσκολο να προχωρήσουν οι διαρθρωτικές αλλαγές αυτές. Χρειαζόταν μια συνένεση και της κοινωνίας ή εν πάση περιπτώσει ενός μέρους της κοινωνίας. Αυτές οι κοινωνικές συμμαχίες που θα στήριζαν μια κυβέρνηση για να κάνει τις διαρθρωτικές αλλαγές δεν υπήρξε ακριβώς λόγω της αιμονής ότι πρέπει εδώ και τώρα να γίνουν οι αλλαγές. Είχαν δηλαδή, αν θέλετε, και ένα τιμωρητικό χαρακτήρα οι προτάσεις τους σε ορισμένα σημεία. Πρέπει να αισθανθούν οι Έλληνες ότι έχουν σοβαρό πρόβλημα και βέβαια να κάνουν θυσίες. Δεν είχαμε διαφωνήσει ότι οι θυσίες θα γινόντουσαν έτσι κι αλλιώς, βρισκόμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά θυσίες οι οποίες να πιάνουν τόπο. Πιστεύω ότι αν είχε γίνει καλύτερος σχεδιασμός, σήμερα θα είχαμε απομακρυνθεί πολύ περισσότερο από τις συνέπειες αυτής της κρίσης. Okay, thank you very much. Thank you. Good interview. Thank you very much.